Καλώς ήρθατε στο τρίτο βίντεο του έργου N-Music Digit. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τι είναι ένα ψηφιακό πορτοφόλι για κρυπτονομίσματα, πόσο ασφαλές είναι και τι επιλογές υπάρχουν. Ένα ψηφιακό πορτοφόλι κρυπτονομισμάτων σας επιτρέπει να διαχειρίζεστε τα κρυπτονομίσματα που έχετε και να κάνετε συναλλαγές, όπως πωλήσεις και αγορές κρυπτονομισμάτων. Χρειάζεστε ένα πορτοφόλι κρυπτονομισμάτων για να αγοράσετε και να πουλήσετε και NFTs. Γι' αυτό και είναι απαραίτητο βήμα προς τη δημιουργία τους. Το ψηφιακό πορτοφόλι δεν αποθηκεύει χρήματα. Είναι ένα μέσο πρόσβασης σε blockchain με τη χρήση δεδομένων και ιδιωτικών κλειδιών ή αλλιώς κωδικών. Τα δημόσια κλειδιά χρησιμοποιούνται για τη δημιουργία διευθύνσεων πορτοφολιού ώστε να λαμβάνονται πληρωμές. Τα ιδιωτικά χρησιμοποιούνται για την ψηφιακή υπογραφή συναλλαγών και την επαλήθευση συναλλαγών. Είναι απολύτως εμπιστευτικά και δεν πρέπει να κοινοποιούνται. Υπάρχουν διάφορα είδη πορτοφολιών για κρυπτονομίσματα. Οι βασικές κατηγορίες είναι τα πορτοφόλια λογισμικού ή αλλιώς ζεστά πορτοφόλια και τα κρύα πορτοφόλια όπως τα hardware και τα χάρτινα paper wallet. Τα ζεστά πορτοφόλια χρειάζονται σύνδεση στο διαδίκτυο, ενώ τα κρύα όχι. Τα πορτοφόλια λογισμικού software wallet είναι προγράμματα ανοιχτού κώδικα τα οποία μπορεί κάποιος να εγκαταστήσει σε μια ηλεκτρονική συσκευή, κινητή, κινητό τηλέφωνο, tablet ή σε υπολογιστή, ηλεκτρονικό υπολογιστή, laptop. Τα πορτοφόλια λογισμικού μπορεί να είναι επίσης online και να τα διαχειρίζεται κάποιος από οποιαδήποτε συσκευή είναι συνδεδεμένη στο διαδίκτυο. Τα πορτοφόλια λογισμικού σε συσκευές φυλάσσουν τα κρυπτονομίσματα στον αποθηκευτικό χώρο της συσκευής. Τα πορτοφόλια λογισμικού που είναι online, διαδικτυακά πορτοφόλια, τα διαχειρίζονται εταιρείες μέσω μιας ιστοσελίδας. Τα διαδικτυακά πορτοφόλια δεν θεωρούνται τα πλέον ασφαλή γιατί ουσιαστικά τους κωδικούς πρόσβασης τους έχει μια εταιρεία και όχι ο χρήστης. Αν η εταιρεία χρεοκοπήσει ή σταματήσει τη λειτουργία της για οποιοδήποτε λόγο, τότε θα χάσετε την πρόσβαση στα κρυπτονομίσματά σας. Οι ειδικοί στην αγορά των κρυπτονομισμάτων συστήνουν να γίνεται χρήση διαδικτυακών πορτοφολιών μόνο για μικρά ποσά κρυπτονομισμάτων. Το πλεονέκτημα των διαδικτυακών πορτοφολιών λογισμικού είναι ότι είναι εύκολα στη χρήση και μπορεί ο χρήστης να επαναφέρει τους κωδικούς πρόσβασης αν τους ξεχάσει. Μερικές από τις πιο γνωστές εταιρείες που προσφέρουν διαδικτυακά πορτοφόλια είναι η Binance, η Coinbase και η Guarda. Τα πορτοφόλια λογισμικού που είναι εγκατεστημένα σε υπολογιστές desktop wallet θεωρούνται πιο ασφαλή από τα διαδικτυακά. Είναι όμως λιγότερο ασφαλή από τα hardware ή τα χάρτινα λόγω του ότι οι υπολογιστές είναι ευάλωτοι στους hackers οι οποίοι μπορούν να κλέψουν κωδικούς. Το πλεονέκτημα των desktop πορτοφολιών είναι ότι γίνεται εύκολα η εγκατάστασή τους στους υπολογιστές. Μερικά από τα πιο γνωστά desktop πορτοφόλια είναι τα Exodus, Electrum, Jax και Atomic Wallet. Τα πορτοφόλια λογισμικού για κινητές συσκευές είναι μία εφαρμογή που αποθηκεύει τους κωδικούς στη συσκευή. Υπάρχουν πορτοφόλια συμβατά για λειτουργικά συστήματα Android και iOS. Μερικά από τα desktop πορτοφόλια που αναφέραμε πριν έχουν εφαρμογή και για κινητές συσκευές. Τα πορτοφόλια για κινητές συσκευές Mobile Wallet είναι καλά για γρήγορες και εύκολες συναλλαγές. Μερικά από τα πιο γνωστά Mobile Wallet για Android και iOS είναι το Exodus Wallet, το Trust Wallet και το Coinomi. Τα hardware πορτοφόλια θεωρούνται από τα πιο ασφαλή καθώς πρόκειται για μια συσκευή τύπου USB η οποία λειτουργεί χωρίς να συνδέεται στο διαδίκτυο αλλά τοποθετείται πάνω στη συσκευή. Τα ιδιωτικά κλειδιά αποθηκεύονται μέσα σε αυτή τη συσκευή κάνοντάς τα πιο ασφαλή σε σύγκριση με τα πορτοφόλια που ήδη αναφέραμε. Η συναλλαγή γίνεται με πληκτρολόγηση ενός PIN από τα κουμπιά της συσκευής και ο διακομιστής αυτό που διαβιβάζει είναι την υπογεγραμμένη συναλλαγή και όχι τις λέξεις κλειδιά. Ο χρήστης μπορεί να αντιγράψει τις λέξεις κλειδιά σε κάποιο άλλο μέσο εκτός από το στικάκι.
θεωρείται το πιο ασφαλές είδος ηλεκτρονικού πορτοφολιού καθώς αποθηκεύονται σε εκτός διαδικτύου περιβάλλον. Ωστόσο, θέλει πάλι προσοχή και έλεγχο για τυχόν παραβίαση της συσκευής. Τέτοιου είδους πορτοφόλια συστήνεται να χρησιμοποιούνται όταν ένας χρήστης έχει στην κατοχή του μεγάλο ποσό κρυπτονομισμάτων. Δύο παραδείγματα hardware πορτοφολιών, τα πιο δημοφιλή προς το παρόν, είναι τα Ledger Nano S και Ledger Nano X. Τα χάρτινα πορτοφόλια είναι όντως ένα κομμάτι χαρτί που περιέχει τις λέξεις κλειδιά και τη διεύθυνση ενός κρυπτονομίσματος τυπωμένα σε χαρτί με τη μορφή QR code. Για τη δημιουργία χάρτινου πορτοφολιού είναι καλύτερο να χρησιμοποιήσετε υπολογιστή που δεν έχει συνδεθεί ποτέ στο διαδίκτυο. Τα χάρτινα είναι μια καλή επιλογή αν κάποιος έχει μεγάλο ποσό κρυπτονομισμάτων και δεν έχει σκοπό να κάνει αγοραπολισίες. Το ποιο πορτοφόλι θα επιλέξει κάποιος εξαρτάται από διάφορους παράγοντες, όπως το ποσό κρυπτονομισμάτων που διαθέτει. Σε κάθε περίπτωση, ο χρήστης πρέπει να λαμβάνει κάθε μέτρο προστασίας για να προφυλάξει το πορτοφόλι του. Μερικές συστάσεις είναι να έχετε πάντα ενημερωμένο το λογισμικό του πορτοφολιού σας, να δημιουργήσετε αντίγραφο ασφαλείας, να προσθέτετε επιπλέον επίπεδα ασφαλείας και να επιλέγετε μεγάλους και πολύπλοκους κωδικούς. Το πιο σημαντικό σε όλα τα πορτοφόλια είναι το ιδιωτικό κλειδί. Αν χάσετε αυτό, χάνετε και την πρόσβαση στο πορτοφόλι σας, άρα και στο κρυπτονόμισμά σας. Η επιλογή και διαχείριση ενός πορτοφολιού κρυπτονομισμάτων είναι πολύ σοβαρή υπόθεση. Ανάλογα με τις ανάγκες σας, επιλέξτε το καλύτερο για εσάς και κρατήστε το ασφαλές. Φτάσαμε στην ολοκλήρωση και αυτού του βίντεο. Σας δίνουμε κάποιες ιστοσελίδες για να διαβάσετε περισσότερα πάνω σε αυτό το τόσο σοβαρό ζήτημα. Σας ευχαριστούμε για το χρόνο σας.